Γεια σας, είμαστε βασικά, είμαι ο Δημήτρης Production. Μετά από όλα αυτά τα comments, κατάλαβα ότι όλοι οι άλλοι είναι άχρηστοι και εγώ είμαι πιο best. Και αυτό θα κάνω solo καριέρα. Κάτσε στο σπίτι μου, ρε. Κλείς τον άβολη στιγμή, κλείς το. Παρεμπιπτόντως, σήμερα θα κάνουμε για το άβολες στιγμές. Και όπως πάντα είμαστε οι Δημήτρης Productions. Πού είσαι, ρε? Λοιπόν, άντε, πρέπει να φύγω, ρε. Από εκεί. Άντε. Πού είσαι, ρε? Ας το γάμα του. Πού είσαι, ρε Δημήτρη? Απ' τι λέει ρε, για Βασίλη, Νίκο, Γιώργο, Θεοκλήμενε, Κατερίνα, Αφροξυλάνθη. Δημήτρη με λένε, πώς δεν ξεχνάς το όνομά μου? Είμαστε αδέρφια τόσα χρόνια. Δεν το εντάξει, το ξέχασα. Μαλακία. Είμαι γκέι! Και όπως έχουμε κοπέλες τώρα. Κουκλά! Τι θες να το κάνω? Τι νέα ρε φίλε. Τα ίδια ρε. Ρε σοβαρά, μην ξαναπείς και το αρχίδι Δημήτρη να έρθει μαζί μας ρε. Μου πήρες το μπούτσο, δεν υπάρχει το αρχίδι. Ειλικρινά να τώρα μπροστά μου θα τους πάω στη μάπα. Ο Δημήτρης. Τι λέει φίλε. Ξέρεις τι λέγαμε. Δεν λέγαμε εσένα, όχι εσένα, Όχι εσένα. Όχι εσένα. Τον άλλο εκείνο με τον κόκκινο μπλούζο. Είσαι πολύ μουνόδουλες τελικά. Σκάσε. Τι σκάσε ρε βλάκα. Σκάσε. Μουνόδουλε όλο με που κάνεις. Τι κάνεις εκεί ρε αγόρι μου. Τα ζάκια, τα σαδάκια. Μα, Σαζάκια ρε, σαζάκια. sorry. Γεια σας. Είμαστε... Έλα ρε! Τι είναι? Πολύ ωραίο. Προβότα. Βλέπει πώς έλα πάμε. 1, 2, 3. Μαλάκα τότε ας είναι τρως popcorn ηλίθιε. Δεν γαμίσω ρε μαλάκα. Στελμένος. Τι είναι ωραία καλά. Τίποτα. Τι γίνει με αυτό το αρχίδι το κόκκαρι φίλε, δεν ξέρω καν. Όχι κόκκαρο, Τι μαλάκα. κόκκαρα ηλίθιε, Δημήτρη. Πάμε. Τι νέα ρε φίλε. Αλλά ρε μαλάκα τα ίδια. Πω εκείνο το αρχίδι του ογκό... Τι νέα ρε φίλε. Τα ίδια ρε μαλάκα. Εσύ. Μπα. Απλά μου έχεις πέσει. Έλα ρε. Τι νέα ρε φίλε. Τα ίδια ρε. Εσύ.